Ο Ηρακλής συνέχισε το αείτο σερί του με τη βοήθεια του Κουζέν. Ο διαιτητής Χαραλαμπίδης ήταν από τους πρωταγωνιστές και ο Ελευθερόπουλος έβαλε το χεράκι του για να μείνει το 1-0 υπέρ του Γυραιού. Η Λάρισα ήταν αυτή που μπήκε πιο επιθετικά και μόλις ένα το λεπτό ο Κουζέν σούταρε μετά την πάσα του Μετίν, αλλά ο Ελευθερόπουλος κράτησε το 0. Στο 23 και πάλι ο Κουζέν βρέθηκε σε πλεονεκτική θέση, αλλά κεφαλιά του πέρασε out. Η πρώτη αντίδραση του Ηρακλή ήρθε στο αμέσως επόμενο λεπτό όταν το σουτ φάουλ του Παμπλο Λίμα απέκρουσε ο Βιέρα. Στο 26 λεπτό με τον ίδιο τρόπο απείλησε και ο Κανόμπιο, αλλά τον οδοφύλακα στο Ηρακλή ήταν και πάλι σε ετοιμότητα. Αυτό που θα πω στους ποδοσφαιριστές είναι ότι πρέπει αυτό που να είναι πιο αποτελεσματική, γιατί αυτό μετράει στο ποδόσφαιρο και αυτή είναι η ουσία. Καλή είναι η κυκλοφορία, καλές είναι οι πάσες, καλές είναι οι ευκαιρίες, αλλά πρέπει να είμαστε πιο συγκεντρωμένοι. Ό,τι δεν κατάφερε ο Κουζέν απέναντι στον Ελευθερόπουλο, το έκανε απέναντι στον τερματοφύλακα της ομάδας του. Στο 29 λεπτό από τη σέντρα του Παμπλο Λίμα, ο επιθετικός της Λάρισας, για να προλάβει τον Κατσιαμπή, με κεφαλιά έστειλε την μπάλα στα δίχτυα της ομάδας του. Η αντίδραση της Λάρισας ήταν ένα σούτ του Κανόμπιο, το οποίο μπλόκαρε ο Ελευθερόπουλος. Στην εκμονή του ημιχρόνου ακυρώθηκε γκολ του Γιάκομπο σε επιθετικό φάουλ στον Ταμπίζα. Μια φάση που και οι δύο ποδοσφαιριστές φαίνονται να τραβούν ο ένας τον άλλο, με το διαιτητή Χαραλαμπίδη να δίνει φάουλ στο Ρουμάνο επιθετικό. This is not first time that happened, so you know, if I discuss all the time about this, I will be crazy maybe. So I prefer to don't discuss. Πιστεύω ότι ήταν καθαρή. Καθαρό επιθετικό φάουλ. Αυτό βέβαια δεν χάλασε τη διάθεση στις κερκίδες του Καφτατζογλίου. Και στο δεύτερο ημίχρονο η Λάρισα μπήκε επιθετικά ψάχνοντας τον γκολ της ισοφάρισης. Ο Νταμπίζας μονομάχησε σε δύο συνεχόμενες φάσεις με τον Ελευθερόπουλο και στις δύο ο τερματοφύλακας του Ηρακλή βγήκε νικητής. Πρέπει να συνεχίσουμε όμως με ταπεινότητα, σκληρή δουλειά. Νομίζω ότι η ομάδα θα αποδώσει πολύ καλύτερο ποδόσφαιρο στη συνέχεια. Οπότε είμαστε πολύ χαρούμενοι που μαζεύουμε τους βαθμούς και δίνουμε χαρά στον κόσμο μας που και απόψε μας βοήθησε πραγματικά πολύ και ήταν πολύ ωραία η ατμόσφαιρα. Γι' αυτό τον φέραμε στην ομάδα, είναι πάρα πολύ καλός τερματοφύλακας. Το έχω πει επανειλημμένα ότι αν ο Δημήτρης είναι καλά δεν θα έχουμε κανένα πρόβλημα σε αυτή τη θέση. Στο 72ο λεπτό ο Μακίνου ασέντραρε, αλλά η κεφαλιά του Μπλάζεκ πέρασε έξω από τα δοκάρια του Γυραιού. Στο 82 ο Μπλάζεκ μπήκε στην περιοχή του Ηρακλή. Ο Χωσέμι τον έριξε κάτω με μια λαβή ελληνορωμαϊκής πάλης. Και ο διαιτητής Χαραλαμπίδης έδειξε απλώς να συνεχίσει το παιχνίδι, αγνοώντας μια περίπτωση ξεκάθαρου πέναλτι. Η Λάρισα έχει 5 big chance, or one penalty is one goal after is not is better game is after game is a win, not penalty, no win. Δεν μπορώ να καταλάβω γιατί ο κύριος Ζαλούκας είναι έξω. Ας τον φέρουμε μέσα πάλι. Είναι η δεύτερη φορά που δεν δίνεται ένα καθαρό πέναλτι και μιλάμε τη σιγουριά γιατί το έχω δει. Οπότε στερείς από την ομάδα βαθμούς που έπρεπε να ήταν σε άλλη βαθμολογική θέση και άλλη συγκομιδή και τις δημιουργείς προβλήματα. Και δεν γίνονται τα αυτονόητα. Οπότε ας έρθει και ο κύριος Αλούκας πίσω να είναι όλοι μαζί, μια παρέα. Αν ήταν πέναλτι, καλώς διαμαρτύρεται. Αν ήταν πέναλτι, εγώ δεν είδα κανένα πέναλτι. Όχι, δεν την έχω δει. Αυτό λέω. Μέσα στη διάρκεια του αγώνα δεν μπορώ, πρέπει να κοιτάμε και άλλα πράγματα. Στην αμέσως επόμενη φάση, ο Ταυλαρίδης είδε την δεύτερη κίτρινη κάρτα για μαρκάρισμα στο Γιάκοπ και πήρε την άγουσα για τα αποδυτήρια. Πιστεύω ότι βρήκα και λίγο την μπάλα, λίγο το θέατρο του Γιάκοπ, παραπάνω το θέατρο θα έλεγα του Γιάκοπ, και ο διαιτητής μου έβγαλε την κίτρινη κάρτα. Εντάξει, αυτά έχει το ποδόσφαιρο. Συνεχίζουμε. Δοθήκαν εντολές συνέχεια να παίζεται πάνω στο Ταυλαρίδη ο Γιάκοπ και να προσπαθεί, αφού έχει πάρει ήδη κάρτα και καλά έκανε ο συνάδελφος, αφού έχει πάρει ήδη κάρτα ο Ταυλαρίδης, να επιδιώκεται η δεύτερη κίτρινη κάρτα για να γίνει η αποβολή. Ξέροντας και ότι ο αντίπαλος παίκτης έχει κίτρινη κάρτα, θέλαμε πάρα πολύ να παίξουμε από εκεί, να πάμε σε φάση ένας εναντίον ενός, έτσι ώστε να κερδίσουμε κι εμείς κάτι. Στο 90 ο Μακίνο έχασε μοναδική ευκαιρία για να ισοφαρίσει όταν από εξαιρετική θέση πλάσαρε έξω από τα δοκάρια του Ελευθερόπουλου. Στις καθυστερήσεις του αγώνα ο Κανόμπιο πάτησε τον Παπαστεριανό. Φάση που προκάλεσε ένταση ανάμεσα στους παίκτες των δύο ομάδων. Αυτή έφερε την κόκκινη κάρτα στον Πίτου Γκαρσία και την κίτρινη στον Μπλάζεκ, ενώ ο Κανόμπιο συνήξε κανονικά μέχρι το σφύριγμα της λήξης. Ευχαριστήσαμε το κόσμο μας, πήραμε τη νίκη, 3 πόντους και μέχρι αύριο θα είμαστε τουλάχιστον πρώτοι.
κρατάμε τους 3 βαθμούς, κρατάμε ακόμα άλλο ένα πολύ θετικό αποτέλεσμα και κοιτάζουμε την συνέχεια με αισιοδοξία. Να δούμε την ανακοίνωση πρώτα απ' όλα του κύριου Πελαδάκη που λέει: θα ήθελα να ήξερα αν αυτή η φάση γινόταν σε αγώνα Ολυμπιακού ή Παναθηναϊκού, τι ανακοίνωση θα έβγαζε ο κύριος Μαρινάκης ή ο κύριος Πατέρας. Και καταλήγει ειδικά από τη στιγμή που η συγκεκριμένη φάση είναι η δεύτερη που κρίνει αποτέλεσμα σε βάρος ομάδας μας σε άριθμες αγωνιστικές. Θεωρεί ότι έχει αδικηθεί και σε κάποιο ακόμα παιχνίδι βεβαίως η Λάρισα. Ο Νίκος Νταμπίζας, ο αρχηγός της ομάδας, με την εμπειρία που έχει, κάνει ορισμένες δηλώσεις στην ελληνική τηλεόραση. Νομίζω πως έχουν μεγάλο ενδιαφέρον. Με λίγο έτσι από το αποτέλεσμα, αν θεωρείς ότι ήταν δίκαιο έτσι όπως εξελίχθηκε με την εικόνα που παρουσίασαν οι δύο ομάδες. Τώρα πλάκα μου κάνεις. Όχι, δεν σου κάνω πλάκα, ρωτάω τη δική σου άποψη. Δεν τι να σου πω, όταν έχεις 13 τελικές προσπάθειες εκτός έδρας και ο πρωτοτερματοφύλακας πιάνει 2 φορές την μπάλα στα χέρια και τη μία φορά είναι από τον γκολ που έχουμε δεχτεί, δεν νομίζω ότι υπάρχει κάτι παραπάνω που μπορώ να μιλήσω εγώ. Για τις φάσεις του διαιτητή που ενδεχομένως να καθόρισαν και την τύχη του παιχνιδιού. Κοιτάξτε, εμείς το. Η αντιμετώπιση που έχουμε, τον τρόπο μάλλον αντιμετώπισης της διαιτησίας, πολλοί μπορεί να μας θεωρούν και τους μακάκες του ελληνικού ποδοσφαίρου, αλλά τουλάχιστον είμαστε γνήσιοι μακάκες, δεν είμαστε ερμαφρόδιτοι. Να μην βάλω άλλο επίθετο μετά. Έχουμε μια συγκεκριμένη τακτική, αυτήν εφαρμόζουμε, αυτήν ακολουθούμε. Ο κόσμος ας κρίνει. Είναι το δεύτερο παιχνίδι που αδικείται η Ο δρόμος είναι μακρύς. Το ποτάμι δεν έχει γυρισμό. Το πηγάδι δεν έχει πάτο. Θα συνεχίσουν πολλές φορές τα παρόμοια φαινόμενα. Δεν θέλω να μιλήσω συγκεκριμένα. Δεν το έχω κάνει ποτέ. Δεν υπάρχει λογική. Με τα θάνατον δικαίωση το και η δεύτερη και τρίτη φορά και τέταρτη φορά για μένα δεν έχει καμία σημασία. Δεν θέλω να μιλήσω ποτέ για διαιτητικές αποφάσεις. Νικό, ρωτήθηκε ο προπονητής αν εγκρίνει συμπεριφορές του Κονταμπίζα να κυνηγάει τον Γιάκουπο από πίσω και να του λέει γαλλικά. Εσύ τι είσαι γι' αυτό. Γαλλικά δεν ξέρω. Μόνο ελληνικά, λίγα βλάχικα και ελληνικά. Γαλλικά δεν ξέρω. Υπάρχει ένταση του παιχνιδιού όταν βλέπεις έναν άνθρωπο να σωριάζεται ανά πάσα στιγμή κάτω στο έδαφος. Κάποια στιγμή νομίζω ότι είναι κοροϊδία. Και δεν είναι κοροϊδία η αντίδραση του οποιοδήποτε Νταμπίζα. Γιατί θέλει να έχει καθαρό αγωνιστικό χρόνο και να μην κοροϊδεύει τον κόσμο.